Καλησπέρα σε όλα τα Handy Girls. Σήμερα λοιπόν θα είναι το βίντεο που περιμένατε. Δεν θα πλέξουμε πολύ, αλλά θα πιάσουμε βελόνες ραπτικής, ψαλίδια με ζουρίτσες και θα δούμε βήμα-βήμα πώς φτιάχνονται οι φόδρες σε όλα τα είδη τσαντών που έχουμε. Λοιπόν, τώρα τι θέλω να δούμε. Πριν ξεκινήσουμε να τα πούμε, εγώ θέλω να δείτε πρώτα τα υλικά. Κάθε καλή crafter, κάθε Handy Girl σας το πω, πρέπει να έχει κάποια υλικά, ένα καλαθάκι. Άλλες είναι λίγο πιο οργανωμένες, άλλες είναι λίγο πιο χύμα. Αυτό δεν μας πειράζει, γιατί η δημιουργία είναι ένα προσωπικό θέμα. Όλες ξέρω ότι έχετε ένα ωραίο πάγκο γεμάτο με καλούδια. Εγώ θα σας πάρω το ωραίο μου το καλαθάκι και θέλω να δείτε 2-3 πράγματα που όλα αυτά μπορείτε να τα βρείτε και στο e-shop της Handybrand. Λοιπόν, τα αναγκαία θα σας δείξω για να μπορείτε να κάνετε σωστά και όμορφα τη δουλειά σας με φόδρες για τσάντες. Πριν σας δείξω αυτό το ωραίο καλαθάκι, να σας πω ότι οι φόδρες είναι πολλές, υπάρχουν διάφορες. Στο Handybrand είναι έτσι λίγο στακάτα τα υλικά, είναι λίγο λονέτα, είναι λίγο αδιαφροχοποιημένες. Κάνουν ας πούμε και για μαξιλάρες, κάνουν και για κουρτίνες αν θέλει κάποιος. Που ήδη το κάνετε δηλαδή. Αλλά είναι καλό γιατί αυτά τα υφάσματα δεν ξεφτάνε που λέμε στην άκρη πολύ, δεν έχουν πολλές κλωστές, δεν χρειάζονται καρικώματα, κρατάνε και την τσάντα. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο πάντα να βάλουμε μέσα και ένα καμβά ή ένα σάλπα αυτοκόλλητη ή κάποιο σκληρυντικό, μπορεί να κρατηθεί και η τσάντα. Ανάλογα όμως την τσάντα. Εμείς σήμερα θα τα δούμε όλα. Λοιπόν, πάμε σε αυτό το ωραίο καλάθι. Που να σας πω την αλήθεια, το οργάνωσα λίγο γιατί θα το βλέπατε. Μην νομίζω ότι είμαι έτσι οργανωμένη. Συνήθως είμαι λίγο χύμα εγώ. Τα έχω εδώ και τα βρίσκω και τα κάνω. Λοιπόν, πάμε καταρχήν να σας δείξω 2-3 πράγματα. Μέχρι τώρα ξέρουμε τα σαπουνάκια. Τα σαπουνάκια είναι αυτά της ραπτικής. Να ξέρετε ότι υπάρχουν και κάποια μολυβάκια που εμένα με βολεύουν πολύ που είναι για την ίδια χρήση, απλά με την ξύστρα τους. Υπάρχουν όμως και το μηχανικό μολύβι. Εντάξει, άρα όλα αυτά είναι σαπουνάκια, αντί για σαπουνάκι μπορεί να έχετε ένα μηχανικό μολύβι που αλλάζει μυτούλα και μπαίνει άλλο χρώμα. Οργάνωση λοιπόν στα κορίτσια μου. Αν για παράδειγμα έχετε μια μπλε φόδρα, θα βάλετε ένα άσπρο μολυβάκι ή ένα κόκκινο ή ένα κίτρινο μολυβάκι για να τη βλέπετε τη γραμμούλα που φτιάχνετε. Άρα και από πίσω έχουν και πινελάκι για να μην λερώνετε. Εντάξει, σαπουνάκια και αυτό. Εννοείται θα μου οργανωθείτε με ωραίες καρφιτσούλες που έχουν επάνω χρώμα. Είναι καλύτερες. Έχετε και ένα ωραίο τέτοιο, πώς να την πούμε, μπουτουνιέρα, κάπως ονομάζεται, που βάζουμε πάνω τις ωραίες τις καρφιτσούλες για να μην τις χάνετε και τσιμπιέστε, το λέω αυτό. Ένα ψαλιδάκι κλωστών, απλό, μικρό. Δεν θέλω να χαλάτε το καλό, θα επενδύσετε σε ένα καλό ψαλίδι που θα είναι για τις φόδρες, ώστε να κόβονται ωραία, αλλά δεν θα το χρησιμοποιείτε ούτε για καμβάδες, ούτε για κλωστούλες, ούτε για ξυλώματα. Θα έχετε ένα άλλο ωραίο μικρό ψαλιδάκι όπως αυτό. Λοιπόν, το επόμενο είναι κλωστούλες πολυεστερικές. Είναι με νάιλον μέσα, δεν είναι βαμβακερές, που σημαίνει δεν κόβονται. Η τσάντα είναι ένα χρηστικό αντικείμενο, το λέω σε όλα τα μαθήματά μου και στο YouTube και στα live και παντού. Θέλει, γιατί είναι χρηστικό αντικείμενο, είναι καθημερινής χρήσης, δεν το τοποθετούμε κάπου και απλά το χαζεύουμε, το χρησιμοποιούμε κορίτσια. Και ξέρετε εσείς πώς χρησιμοποιούμε εμείς τις τσάντες. Τουλάχιστον θα πω για μένα και για πολλές από εσάς. Βάζουμε μέσα τα πάντα μας τώρα, όλο το σπίτι μας είναι σε μια τσάντα. Λοιπόν, άρα η κλωστούλα θα κρατήσει δυνατά τη φόδρα μας με τα υφάσματα αυτά τα ωραία, που είναι και διαβροχοποιημένα και πλένονται. Το σηκώνεις δηλαδή λίγο το υφάσματα και την πλένεις εσωτερικά αυτή τη φόδρα. Θέλω να έχετε μια καλή μεζουρίτσα με εκατοστά, φαρδιά όσο μπορείτε. Τις Handybrand ας πούμε είναι φαρδιές, όχι στενή, γιατί δεν θα μπερδευτείτε. Θέλουμε βελόνες, σας προτείνω του τυφλού περάσματος. Ακούστε, υπάρχει και αυτό, λέγεται τυφλό πέρασμα. Για κάποιους που δεν ράβετε, οι βελονίτσες αυτές, θα τις ανοίξω λίγο απλά για να μπορέσετε να τις δείτε, έχουν από πάνω μία εγκοπή και περνάει πολύ πιο εύκολα η βελόνα. Θυμάστε τη γιαγιά, τη μαμά, τη θεία που προσπαθούσε με τα γυαλάκια της να περάσει μέσα την κλωστή? Τώρα πια αυτό δεν χρειάζεται. Τσακ, μπαίνει εύκολα και δεν έχετε δικαιολογία να μην ράψετε τη φόδρα. Τη βρήκαμε τη λύση λοιπόν, να το ξέρετε, τη βρήκα τη λύση. Λοιπόν, τα βελονάκια είναι δεδομένα γιατί σε κάποια για να μπουν τα σκληρητικά και όλα αυτά θα τα κάνουμε με βελονάκι.
θέλω να το κοιτάξετε καλά αυτό το καλαθάκι. Όλα αυτά μπορείτε να τα βρείτε στο e-shop της Handybrand και είναι τα χρήσιμα. Τα αφήνω λοιπόν στην άκρη αυτό και το ωραίο μου καλαθάκι. Σας είπα, το οργάνωσα για σας. Λοιπόν, ψαλίδια ραπτικής. Ένα καλό για ύφασμα. Θα πάρετε ένα που κόβετε και δεν θα το κάνετε τίποτε άλλο. Μόνο για τις φόδρες μας. Μόνο για τα υφάσματα. Το αφήνω και αυτό στην άκρη και πάμε τώρα να σας πω λίγο για τα σκληρητικά. Τις φόδρες τις είδαμε. Πριν από τη φόδρα, σε κάποιες τσάντες που είναι πλεχτές, μη σας πω και υφασμάτινες ή και ντυτές ακόμα, θα πρέπει να βάλουμε σκληρητικό. Αλλιώς ονομάζεται επένδυση. Στη Handybrand τα σκληρητικά είναι πολλά, τα έχουμε μελετήσει πολύ, είναι η δουλειά μας, δεν είναι μόνο πλαστικός καμβάς. Γνωρίζετε ότι υπάρχει αυτό το μέγεθος πλαστικού καμβά εδώ, με το κουτάκι που είναι 1 εκατοστό, σε διάφορα χρώματα. Υπάρχει ο καμβάς που είναι με 0,5 τρυπούλα, είναι λίγο πιο λεπτός, για να καταλάβετε τη διαφορά, και οι δύο κάνουνε. Υπάρχει ο καμβάς που είναι ένα φύλλο με 50-60 εκατοστά μήκος, που και αυτό μπορεί να χρησιμοποιήσετε. Κάνει και για κέντημα, αλλά κάνει και για στακάρισμα, είναι σε λευκό χρώμα και είναι φύλλο καμβά. Είναι 50x40 ή 50x30, έχουμε διάφορα μεγέθη ανάλογα την περίοδο. Υπάρχει λοιπόν η σάλπα που είναι αυτοκόλλητο, είναι το σκληρητικό αυτό, το δερμαπρέν που λέμε αυτοκόλλητο, με λίγη κόλλα και μας βοηθάει. Και υπάρχει και το σκέτο χωρίς κόλλα. Θα τα αφήσω στην άκρη και εμείς θα πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τώρα μαζί, βήμα-βήμα, καθίστε να τα φτιάξω ωραία εδώ, να μην μας φεύγουνε. Θα δούμε λοιπόν όλων των ειδών τις φόρμες τσαντών που χρειάζεται να βάλουμε φόδρα και καμβά ή σκληρητικό. Θα δούμε και τα δύο δηλαδή, γιατί αυτά τα δύο πάνε μαζί. Μόλις τελειώσουμε την τσάντα μας, ξεκινάμε το στακάρισμα και τη φόδρα μας. Προσέχτε τώρα τι δύο έχουμε. Θα δούμε σήμερα στο ίσιο κομμάτι και στο καλαθάκι. Σε διάφορα μεγέθη και διάφορο στυλ επένδυση και φόδρα. Πάμε όμως τώρα να τα δούμε μαζί. Βήμα-βήμα αυτά. Ας πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε την πρώτη φόδρα. Θα την ονομάσουμε το ευθύ κομμάτι με την τσάντα, δηλαδή το ευθύ μπορεί να είναι ποσέτ, μπορεί να είναι το σώμα της τσάντας που από πάνω μπαίνει ένα καπάκι που έχει πλαϊνά, ευθεία πλέξιμο ας το πούμε. Και υπάρχουν πολλών ειδών τσαντούλες που τις φτιάχνουμε έτσι. Θα δούμε λοιπόν πώς βάζουμε τη φόδρα και πώς βάζουμε και το αυτοκόλλητο τη σάλπα που έχει λίγο κόλλα επάνω. Λοιπόν, πάμε. Εδώ είναι ένα έτοιμο κομμάτι, μία τσαντούλα, που αυτή θα γινότανε αυτό εδώ το κομμάτι και θα γίνει μάλλον. Ή θα γίνει έτσι και μπορεί να μπει η ράβδος. Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα, απλά το είχαμε πλεγμένο. Μάλλον κάπως έτσι το βλέπω. Θα μπουν εδώ ωραία πλαϊνά και εδώ θα μπει η ράβδος ή ένα καπάκι. Θα αποφασίσουμε. Λοιπόν, έχουμε το σώμα μας. Εδώ θα χρειαστούμε μεζουρίτσα γενικά, κορίτσια. Αφήνω το αυτοκόλλητο τη σάλπα εδώ και τη φόδρα που θα βάλω και θα σας εξηγήσω κάτι. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα κομμάτι που είναι στο περίπου, εγώ θα σας δείξω έναν τρόπο για την πιο αρχάρια. Για κάποια που δεν ξέρει καθόλου ραπτική. Όσες γνωρίζετε, όσες έχετε και μηχανή, εννοείται θα ξεπεράσετε όλες μας, θα μας ξεπεράσετε. Λοιπόν, είναι 34 και μήκος είναι 51, τελειωμένο με το άριχτό του το περιμετρικό. Πάμε από την πίσω πλευρά του πλεχτού μας. Έχουμε κόψει τη σάλπα με το ψαλίδι που είναι με το μέτρο, προσέχτε με, εδώ. Αυτό είναι το αυτοκόλλητο, δεν το ξεκολλάω όσο μπορώ, ούτε το παιδεύω πολύ, γιατί σιγά σιγά η κόλλα θα ξεραθεί. Βλέπετε, δεν έχει πολύ κιόλας, κολλάει όσο πρέπει. Δεν είναι όμως για να κολλήσει τη φόδρα, θέλει πάλι ράψιμο. Είναι για να μας βοηθήσει την ώρα που στακάρουμε και ράβουμε. Το βλέπετε το κομμάτι, είναι λίγο πιο μικρό κατά 1 με 1,5 εκατοστό περιμετρικά από το πλεχτό που έχω. Θα αφήσω τώρα το πλεχτό στην άκρη για λίγο, εδώ, και θα σας δείξω τι θα κάνουμε. Εδώ έχω ένα κομμάτι φόδρα πολύ μεγαλύτερο από την τσάντα μου. Το βλέπετε? Θα το γυρίσω ανάποδα. Θα το βάλω κάπου εδώ. Βάζω αυτό. Το βλέπετε? Τι θέλω? Αφού έχω μετρήσει τη σάλπα, αυτό το αυτοκόλλητο, ότι είναι στο μέγεθος της τσάντας μου, εγώ θέλω τώρα η φόδρα μου να είναι 2 με 3 εκατοστά μεγαλύτερη από το αυτοκόλλητο και από το πλεχτό τελικά, αν το σκεφτείτε. Θα πάρω ένα χάρακα γιατί εμένα με βολεύει, μπορεί να πω και τη μεζούρα.
θα πάρω ένα από αυτά εδώ τα σαπουνάκια, γιατί με έχουν βολέψει, όχι για κάτι άλλο, και θα πάω σε αυτό εδώ το σημείο, βλέπετε, έτσι με το μάτι. Βάλτε το και λίγο ίσια, μην πάει και χαμένο το υπόλοιπο ύφασμα, ή αυτό μπορεί να κάνετε για να κάνετε οικονομία, να πάτε πάνω, να υπολογίσετε αυτό που θέλετε, βλέπετε, για να μείνει από κάτω το υπόλοιπο, ώστε αυτό κάτι θα το κάνουμε, κάπου θα χρησιμεύσει. Και να σας πω και κάτι άλλο, αγοράζετε τα υφάσματα 50 εκατοστά ή 1 μέτρο. Εκεί έχετε λιγότερη φύρα που λένε οι ράφτες. Κάπως τους λέμε αυτούς. Άρα στα 50 εκατοστά θα σας φτάσει για 2 με 3 τσάντες. Αν πάρετε 30 εκατοστά δεν θα φτάσει από κάτω για μια δεύτερη ή τρίτη τσάντα. Λοιπόν, προσέχτε. Βολιπάκι. Τραβάω μέχρι κάτω με το χαρακά μου. Όσο γράφει είναι σαπουνάκι, αντί για το σαπουνάκι. Πάω εδώ. Ίσα ίσα να σημαδέψω. 2-3 εκατοστά. Δεν παίρνω καν τη μεζούρα να μετρήσω. Βλέπετε. Εδώ. Το πάω λίγο πιο έξω. Αν δεν σας γράφει, βλέπετε, θέλει αυτό, είναι σαπουνάκι κανονικό. Λοιπόν, πάμε και εδώ. Και δεν μας νοιάζει να είναι ίσιο, ούτε αυτό να το φοβηθείτε, γιατί με τη σάλπα το αυτοκόλλητο φορμάρει επάνω η φόδρα. Αν η σάλπα είναι κομμένη σωστά, η φόδρα είναι και, ας μην είναι και ίσια, δεν μας πειράζει. Λοιπόν, πάμε εδώ, από πάνω το έχουμε υπολογίσει πόσο το θέλουμε. Εκεί. Και παίρνουμε τώρα. Το βλέπετε, γύρω-γύρω. Αν σας έχει κάνει πολλά, να ξέρετε με αυτό μπορείτε και να σβήσετε αν έχει κάνει δεύτερη γραμμή. Τη βλέπετε. Αυτό είναι το καλό με αυτά τα υλικά crafting της Handybrand. Έχουμε μαζέψει ό,τι καλύτερο για να βοηθήσουμε και κάποιον που δεν ξέρει. Να το. Λοιπόν, καλό ψαλίδι. Το ψαλίδι αυτό θα χρησιμοποιείτε μόνο για φόδρες. Τίποτε άλλο. Σας το λέω εκ πείρας. Την έχουμε πατήσει πολλές φορές. Το αφήνω στην άκρη. Πάω από την πάνω πλευρά τώρα, εδώ που δεν έχω μαρκάρει, γιατί είπα θα πιάσω από εδώ. Βάζω το ψαλίδι πολύ μέσα. Βλέπετε, το ψαλίδι ραπτικής κόβει εδώ με τη μία γάντι. Το βάζουμε μέσα όσο μπορούμε. Το κρατάμε εδώ. Βλέπετε, δεν κάνουμε πολλές ψαλιδιές, το προχωράμε. Δείτε με ένα. Αυτό. Και αν έχετε και κάποιον βοηθό αντίσταση από την άλλη, ακόμα καλύτερα. Βλέπετε, πάει μόνο του αν θέλεις. Να το κρατήσω από εδώ να το δείτε. Βλέπετε, αυτό θέλουμε. Έτσι κρατήστε το ψαλίδι, γιατί δεν βγάζει πολλά κλωστάκια, δεν χρειάζεται πολύ καρύκωμα ή καθόλου. Βασικά τα δικά μας δεν θέλουν καρύκωμα, αλλά καμιά φορά λες μου ξέφτισε, ας την καρικώσω πριν. Ξέρετε τι είναι το καρύκωμα, αλήθεια? Κορίτσια μου όμορφα. Αυτό που πάμε πριν και κάνουμε λίγο τη φοδρίτσα με λίγο την κλωστούλα για να μην αρχίσει και ξυλώνεται. Αυτό με τις φόδρες της Handybrand δεν θα γίνει. Θα πρέπει να κάνετε ένα πολύ σοβαρό λάθος, δηλαδή ή να έχετε ψαλίδι zigzag που κάνει άλλο πράγμα ή το ψαλίδι σας θα είναι χαλασμένο. Βλέπετε ότι όπως κόβω δεν βγαίνει ούτε μία κλωστή. Το βλέπετε, και αργά που το πήγα. Τίποτα. Και έτσι θα γυρίσω απλά τη φόδρα και θα ραφτεί. Είναι μαγικές τώρα μεταξύ μας, μόνο που δεν ράβονται μόνες τους. Μόνο αυτό θα σας πω. Μόνο αυτό δεν κάνουνε. Γελάνε τα αγόρια μου εδώ όλα. Θα μάθουνε και ραπτική σήμερα. Μην ξεχνάτε, για το κάθε υλικό που βλέπετε υπάρχει link στην περιγραφή για να τα βρείτε ωραία και μαζεμένα όλα τα υλικά ραπτικής. Λοιπόν, αυτό μένει στην άκρη και κάπου θα χρησιμεύσει, ένα πάτο, κάτι θα βρούμε. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα, αυτοκόλλητο από πάνω, τσάκα τσάκα. Ξεκολλάω, πάμε, μία και έξω. Γρήγορες κινήσεις για να μην χαλάσει η κόλλα. Είπαμε, δεν είναι πολύ δυνατή, είναι ίσα ίσα για να μας βοηθήσει στο ράψιμο. Εδώ, γρήγορα, βλέπετε, ακόμα και να ήταν στραβή λοιπόν η φόδρα, φορμάρει με τη σάλπα. Γι' αυτό την αγαπώ τη σάλπα, γιατί είναι ένα μαγικό υλικό. Αυτή η λίγη κόλλα κάνει τη δουλίτσα της. Κολλάμε λοιπόν εδώ, ξεκόλλησα τελευταία στιγμή, προσέχτε το, αλλιώς θα χαλάσει. Πάμε γρήγορα, το κολλάμε αμέσως εδώ, ώστε η κόλλα που έχει στη μέση, με προσοχή, να πιάσει λίγο πάνω στο πλεχτό. Αυτό θέλουμε. Και λίγο ίσια εδώ, να μην μου φύγει, εδώ λίγο προσαρμόστε το. Εκεί. Βλέπετε, να το.
Εδώ. Η κόλλα λοιπόν που έμεινε στη μέση κολλάει πάνω στο πλεχτό για να μας βοηθήσει στο ράψιμο. Αυτό είναι όλο. Παίρνουμε μια βελόνα και την κλωστή μας την πολυεστερική, αυτές εδώ τις ωραίες που είπαμε πριν, πολυεστερική, το ξαναλέω. Και πάμε σιγά σιγά εδώ, αυτό το βάζουμε μέσα και τι κάνουμε. Τσιμπάμε τώρα, εδώ έχουμε δουλίτσα, κάνουμε να σηκώσουμε μανίκια, να κάνουμε κότσο τα μαλλιά μας, τα ξέρετε όλα αυτά. Περνάμε λοιπόν, σας πήρα και κόκκινη για να το δείτε. Αφήνω εδώ την άκρη επίτηδες, τσιμπάμε το νηματάκι μας, τσιμπάμε τη φόδρα στην άκρη και ας είναι από μέσα το σκληρετικό, πιάνετε. Εδώ. Σιγά σιγά. Βάζουμε και λίγο ωραία μουσικούλα και να δείτε τι ωραία φόδρα και τσαντάρα θα φτιάξετε μετά. Γελάτε, το ξέρω, πολλές γελάτε, το ξέρω, γιατί δεν αγαπάτε καθόλου το ράψιμο, αλλά μετά από αυτό και μετά από τα υλικά που θα προμηθευτείτε, πιστέψτε με, θα την αγαπήσετε πιο πολύ τη φόδρα από ότι το πλέξιμο. Χάντι Μπραγκέλς. Λοιπόν, πάμε εδώ, σιγά σιγά. Ωραία, ωραία. Σας είπα ότι έχω βάλει αντίθετο χρώμα κλωστής, ώστε να το βλέπετε. Έβαλα ένα έντονο. Εδώ θα μπορούσαμε να μπει μια γαλάζια, μια μπλε. Γενικά προμηθευτείτε τα βασικά χρώματα, δηλαδή μία μπέζ, μία μαύρη, μία μπλε, μία γκρι και είστε ιδανικά. Και εδώ θα πήγαινε και γκρι, καταλάβατε. Δεν χρειάζεται να είναι ίδιο το χρώμα. Και πάμε λίγο και το κρύβουμε. Φαίνεται λίγο παραπάνω δε βελονιά γιατί είπαμε είναι κόκκινη η φόδρα. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και ξαναπερνάμε άλλη μία αν χρειαστεί. Όλο μαζί. Αυτά εδώ τα πιάνουμε μέσα. Βλέπετε όλα. Και στο τέλος το κλείνουμε με έναν ωραίο κόμπο και είναι έτοιμο. Το βλέπετε. Αυτός λοιπόν είναι ο πρώτος τρόπος. Γυρνάει. Αυτό εδώ θα είναι ραμμένο και έτσι δεν θα χρειαστεί να είναι εδώ. Θα έχει τεντωθεί το πλεχτό μας. Και θα είναι εδώ η τσάντα μας. Να την. Να το πρώτο. Και έφυγε. Το βλέπετε, δεν είναι δύσκολο. Έλα που ήταν δύσκολο. Έλα μη μου γκρινιάζετε και είστε όμορφα κορίτσια όλα. Πάμε στην επόμενη. Έλα, πάμε να τη δούμε πάλι. Το καλαθάκι μας. Είστε έτοιμες να δούμε την επόμενη φόδρα? Θα την κάνουμε με καμβά αυτή τη φορά, πάλι στο ευθύ κομμάτι. Λοιπόν, εδώ έχω διαλέξει μια ωραία πουά από τα ωραία, τα υφάσματα που έχουμε. Θα τα αφήσω στην άκρη. Έχουμε λοιπόν το σώμα της τσάντας χωρίς το άρρηκτο, το περιμετρικό, κορίτσια, εδώ. Έτσι μ' αρέσει να βάζουμε τον καμβά, τον πλαστικό, που είπαμε ότι υπάρχουν δύο μεγέθη. Αυτό και το άλλο. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα όποιο και να βάλετε. Εσείς ό,τι θέλετε. Λοιπόν, είναι εδώ η καλή μου, βλέπετε. Έχω την ανάποδη. Έχω κόψει ένα κομμάτι καμβά με ένα άλλο ψαλιδάκι, όχι για τις φόδρες. Έχουμε ψαλιδίσει γύρω-γύρω τα αγκαθάκια, στα πούμε, αυτά που βγάζει ο καμβάς όταν κόβει τα κουτάκια. Και πάμε τώρα να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Το βελονάκι μας στο νούμερο 4, το νήμα μας στο κατενέλα που έχουμε πλέξει στην τσάντα και πάμε να κάνουμε το περιμετρικό άρρηχτο μαζί με τον καμβά. Θα το γυρίσουμε τώρα από την καλή μας, εδώ, το καμβά θα είναι από κάτω. Θα τεντώσουμε λίγο ωραία το πλεχτό μας εδώ και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε εδώ. Θα πιάσουμε λοιπόν μαζί τον καμβά από κάτω που τον βλέπετε. Ξεκινήστε από όπου σας αρέσει. Εμένα μου αρέσει από το φαρδί κομμάτι. Θα μπω εδώ να πιάσω το πρώτο θυλάκι για να προχωρήσω. Λοιπόν, από την ανάποδη βλέπετε, το έχω από την καλή από μένα για να βγει σωστά το άρρηχτο. Και εγώ μπερδεύομαι καμιά φορά, μην νομίζετε. Λοιπόν, ταυτόχρονα πιάνω την ακρούλα από κάτω, βλέπετε κάποια κολπάκια, για να μην έχω πολλά ενώματα μετά. Και μπαίνω ένα-ένα άρρηχτο να πάω περιμετρικά και πιάνω μαζί και τον πλαστικό καμβά. Συνήθως μπαίνουμε μία φορά σε κάθε κουτάκι, δηλαδή ένα θυλάκι, ένα κουτάκι, αλλά υπάρχει περίπτωση ανάλογα το πλέξιμο να χρειαστεί να μπείτε σε ένα κουτάκι και 2 φορές, να κάνετε δηλαδή 2 άρρηχτα. Αυτό μπορείτε μόνο εσείς να το δείτε ανάλογα πως είναι το πλεχτό σας. Φυσικά στις γωνίες θα μπούμε 2, μπορεί και 3 φορές ανάλογα το πλεχτό και ανάλογα το χέρι σας, κορίτσια, στο βελονάκι. Εδώ ας πούμε σκέφτομαι να μπω, όχι δεν χρειάζεται 2. Όχι, θα μπω 2. Κοιτάξτε, βλέπετε, είναι το επόμενο θυλάκι και έχω μπει στο ίδιο κουτάκι που βάλα το προηγούμενο. Εδώ. Σας πάει μόνο του, εσείς θα το δείτε. Το
το ισιώνω λίγο εδώ. Ωραία. Έχετε καθαρίσει πολύ καλά τον πλαστικό καμβά γύρω-γύρω. Προσέχτε το αυτό, να είναι λίγο το κομμάτι. Να μην έχει πολλά αγκαθάκια, γιατί μπορεί και μετά και στη φόδρα ακόμα να τα νιώθετε. Λοιπόν, προχωράμε εδώ. Να ανοίξω λίγο ακόμα νηματάκι, είδατε, το θέλει και αυτό το ατιμούτσικο του, αυτό το άριχτο, το περιμετρικό, τρώει και αυτό. Το είδατε, το είδατε. Λοιπόν, να πιάσω πάλι αυτό το τελευταίο που άφησα, γιατί δεν μου αρέσει να αφήνω πολλά νηματάκια και να φαίνονται, βλέπετε, το έχω πιάσει όλο από μέσα και έτσι δεν θα φαίνεται πίσω. Θα μπορούσατε και να το, εντάξει, και να το κεντήσετε από μέσα, να το περάσετε μέσα στον καμβά κάπως. Θα σας πάω μέχρι στη γωνία να δείτε. Εδώ. Εδώ λοιπόν. Ξαναμπαίνω 2 φορές και σε αυτό το κουτάκι. Εσείς θα το δείτε όπως είπαμε. Το λέω και το ξαναλέω, αλλά με έχετε ρωτήσει ξανά και ξανά, γι' αυτό το κάνω. Λοιπόν, εδώ στη γωνία μας ας μπούμε 2 και 3 φορές, μη σας πω. Για να δω. Θα μπω και τρίτη. Θα μου αρέσει πιο πολύ. Για να δω. Ναι, είναι πιο ωραίο. Βλέπετε που στρώνει πιο ωραία με τα 3. Μ' αρέσει. Λοιπόν, και γυρνάμε και συνεχίζουμε έτσι μέχρι να τελειώσουμε περιμετρικά όλο με ένα άριχτο, κορίτσια. Γύρω-γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ και να συνεχίσουμε να βάλουμε την ωραία μας τη φώτρα, την ωραία, αυτή την μπουατλά. Λοιπόν, και φτάσαμε σχεδόν να το τελειώσουμε το περιμετρικό άριχτο με τον καμβά μας. Εντάξει, δεν είναι και τόσο δύσκολο, θέλει λίγο το χρόνο του, θέλει λίγο την τσαχπινιά του, θέλει από αυτό, θέλει από εκείνο. Λοιπόν, προσέχτε τι θα κάνουμε εδώ τώρα. Δεν θα κόψω το νήμα, λέω, ακόμα. Θα πάω και θα σας το κάνω εδώ ένα βουβό. Θα μου πάρετε αυτό το θυλάκι το τελευταίο εδώ. Εδώ. Και να το κόψετε δηλαδή μπορείτε. Ό,τι θέλετε εσείς. Θα το περάσω από εδώ. Θα το κόψω τώρα το νήμα και ακούστε τι θα κάνουμε τώρα για να στερεωθεί καλά. Όλα τα μυστικάκια εσείς θα τα μάθετε εδώ μαζί μου. Όλα. Αφήνω το ψαλιδάκι μου. Περνάω την κλωστή εδώ απ' έξω. Την έκοψα και μεγάλη, βλέπετε. Ωραία. Αφήνω το βελονάκι και θέλω να πάρω μια βελόνα μπετονιά. Εγώ έχω τη μεσαία. Για ράψιμο γενικά μου αρέσει η μεσαία, όχι πολύ μεγάλη. Εσείς δείτε, υπάρχει μια πιο μικρή, υπάρχει μια πιο μεγάλη. Θα δείτε τι γίνεται. Θα πάω από εδώ κάτω την κλωστούλα μου για να το κρύψω λίγο αυτό το βουβό που έκανα. Βλέπετε, για να μην φαίνεται κάτι. Θα γυρίσω τώρα το πλεχτό μου. Και τώρα θέλω να περάσετε όπου μπορείτε μέσα, όπου σας αρέσει από κάτω. Θα πιάνετε λίγο νήμα και θα στερεώσετε καλά τον καμβά. Θέλουμε να σταθεροποιηθεί πριν περάσουμε τη φόδρα μας. Δεν μας νοιάζει που, περάστε το όπου θέλετε και όσες φορές θέλετε. Όσο πιο πολλές, τόσο πιο σταθερό θα γίνει. Μεγάλες βελονιές, δεν χρειάζεται να είναι μικρές. Και πιο πολύ μας ενδιαφέρει να πάμε λίγο κάθετα και λίγο οριζόντια. Μάλλον, λίγο κάθετα και λίγο οριζόντια. Λοιπόν, ας το περάσω και εδώ άλλη μία. Πάω και εδώ να περάσω άλλη μία για να δούμε. Περάσω εδώ, ας πούμε, κορίτσι. Θα σας κάνω λίγες έτσι βελονιές να το δείτε. Το γυρνάω. Δεν έχει καμία σημασία που θα περάσετε. Το πάω και εδώ. Πιάνω λίγο νήμα, λίγο από κάτω από τον καμβά, περνάω στο επόμενο κουτάκι και το φτιάχνω. Περάστε μου έτσι μερικές κάτω, μερικές πάνω και θα είναι μια χαρά. Δεν θα σας κάνω άλλο τώρα γιατί θέλω να προχωρήσω στη φόδρα. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο που είδατε αυτή τη στιγμή αυτό το σώμα και το προηγούμενο, είναι και ο τρόπος που μπορείτε να κάνετε τα πλεχτά πλαϊνά. Αν είναι μικρά γενικά και χρειάζονται, γιατί μπορεί και να μην χρειάζονται στα κάρισμα τα πλαϊνά μιας τσάντας, αν είναι πλεχτά, έτσι, αν είναι μικρά προτιμήστε τον πλαστικό καμβά την τεχνική, αν είναι λίγο πιο φαρδιά και η σάλπα η αυτοκόλλητη είναι τέλεια.
Τα δερμάτινα, να σας πω την αλήθεια, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Αν θέλετε εσείς μπορείτε να βάλετε φόδρα, αλλά γι' αυτό παίρνουμε και τα δερμάτινα. Είναι φοδραρισμένα από μέσα τα πλαϊνά της Hadibrand για να μην χρειαστεί να κάνετε όλα αυτά. Πάμε τώρα στο επόμενο βήμα. Ο τρόπος που θα κόψουμε τη φόδρα είναι πάνω κάτω ο ίδιος με τον προηγούμενο. Θα σας το βάλω ανάποδα για να βλέπετε το ωραίο πουά, δηλαδή το κομμάτι που θα είναι κανονικά απ' έξω. Ο τρόπος για να κόψουμε αυτή τη φορά είναι όσο είναι το σώμα της τσάντας. Εδώ. Πάμε λίγο πιο κάτω. Εδώ το μόνο που θα κάνουμε τώρα πρέπει να γυρίσει το ύφασμα, σωστά? Άρα θέλουμε λίγο παραπάνω. Πάνω κάτω εκεί είναι πάλι 2-2,5 εκατοστά, λίγο πιο μακρύ από το σώμα της τσάντας. Και να σας πω και κάτι, πηγαίνετε το εδώ στην άκρη με αυτόν τον τρόπο για να μην έχουμε φύρα. Βλέπετε όλο αυτό εδώ θα μείνει. Θα κάνουμε και μια άλλη τσαντούλα ωραία. Θα πάρω τώρα ένα σαπουνάκι διαφορετικό. Ποιο να σας πάρω, μολυβάκι να σας πάρω? Να πάρω το μηχανικό, λέω εγώ. Να το φτιάξουμε. Αυτό μπαίνει μυτούλες, έχει μέσα πολλά χρώματα. Έχει μπλε, έχει κόκκινη, έχει κίτρινη και το φτιάχνετε. Από εδώ λοιπόν δεν χρειάζεται. Από την άλλη θα πάω λίγο περισσότερο, λίγο μεγαλύτερο εννοώ από ό,τι είναι το πλεχτό μου. Θα τραβήξω μία πρώτη για να μπορώ. Δεν χρειάζεται λοιπόν ούτε να μετρήσετε με ζούρες ή κάτι, το πλεχτό σας πηγαίνει μόνο του. Τραβάω μία κάτω έτσι και πάλι και με τη μεζούρα μπορείτε, δεν χρειάζεται χάρακα απαραίτητα. Εδώ λοιπόν. Πάμε και λίγο εδώ πάνω. Ένα τσακ θέλει, μην νομίζετε θέλει πολύ. Ίσα ίσα για να βλέπετε. Παίρνετε το ωραίο σας το ψαλιδάκι το καλό, βγάλτε το και αυτό για να είναι ίσιο το υφασματάκι σας. Κρατάτε, μπαίνετε μέσα το ψαλίδι όπως είπαμε. Βλέπετε πηγαίνει μόνο του. Τα ψαλίδια τα καλά ραπτικής υφασμάτων κάνουν αυτό εδώ. Εδώ. Θέλουμε και ένα πάγκο, ένα τραπέζι, κάτι. Όλες έχουμε κάτι στο σπίτι. Άσε που οι περισσότερες είναι η τραπεζαρία. Το ξέρω και η δικιά μου είναι γεμάτη πράγματα. Λοιπόν, πάμε. Πόσες φορές έχω πει αν έρθει κόσμος, όταν ερχότανε κόσμος, πρέπει να μαζέψω πρώτα τα πράγματα. Για να τα μαζέψω θέλω μια μέρα εντωμεταξύ. Άντε να κάνεις τραπέζι σε ανθρώπους, μετά στο σπίτι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε. Είμαστε εδώ. Είναι η φόδρα από την ανάποδη λοιπόν το πλεχτό μας. Έχουμε βάλει περισσότερο νήμα εδώ μέσα. Γυρνάμε ωραία το πλεχτό μας εδώ. Βλέπετε είναι μεγαλύτερη, δεν μας πειράζει. Καρικώνεται με αυτόν τον τρόπο και μόνο, δηλαδή πάτε εδώ. Φαίνεται τις ωραίες, τις καρφιτσούλες ραπτικής. Είναι αυτή η σφαίρα κανονικά. Στα Hadibrand υλικά, στα Craft Supply θα τα βρείτε. Εγώ τα έχω βάλει μέσα σε αυτό και αυτό είναι στο e-shop, άμα σας αρέσει. Μπορεί να φτιάξετε και αυτό σχέδιο. Πιάνουμε λίγο εδώ πάνω από τον καμβά λίγο. Περνάμε αρκετές έτσι για να σας στεθερεωθεί, θα είναι πιο όμορφη η δουλειά σας. Εδώ. Εδώ έχω βάλει τον καμβά, εσείς θα πιάσετε και θα τσιμπήσετε λίγο πιο πάνω. Εδώ. Δείτε τα τακτικά έτσι όπως σας βολεύει εσάς. Βάλουμε εδώ. Αν νομίζετε χρησιμοποιήστε και μια δαχτυλίθρα. Αλλά πιστέψτε με, έτσι όπως σας είπα με αυτές τις καρφιτσούλες που έχουν κεφαλάκι, εγώ δεν έχω χρειαστεί ποτέ δαχτυλίθρα. Εδώ. Πάμε λοιπόν γύρω γύρω, το φτιάχνουμε, μας μπει μέσα λίγο αρκετά, δεν μας πειράζει. Εδώ το βλέπετε με το μάτι. Να καλύψει λίγο, να αφήσουμε και κενό. Βάζω εδώ μερική ακόμα και πιο πολλές θα βάλετε αν θέλετε, ειδικά την πρώτη φορά. Το γυρνάω, να πιάσω εδώ ωραία. Το γυρίσουμε τώρα που μπορούμε. Εδώ θα φανεί όλη η δουλίτσα σας. Προσέχτε, η φόδρα καλό είναι να έχει τον αέρα της, γιατί όπως θα γυρίσει το πλεχτό μας στα δύο, να έχει τον αέρα της να μην τραβάει. Εγώ αυτό θέλω. Εδώ. Βάζουμε μερικές ακόμα ωραίες καρφιτσούλες. Πιάσει και εδώ. Καθίστε, μην τρυπηθώ τώρα και λέω μετά ότι δεν θέλω δαχτυλίθρες. Το ξέρετε, είναι πολύ εύκολο. Ωραία. Το
ξαναβλέπουμε άλλη μία αν το έχουμε βάλει σωστά, γιατί μπορεί κάτι να έχουμε τραβήξει παραπάνω, κάτι να μην το έχουμε βάλει όπως πρέπει. Αυτή θα τη βγάλω λίγο πιο κάτω για να πιάσω αυτό εδώ. Εδώ. Τεντωμένα λίγο. Τη γωνία που έτσι λίγο το πλεχτό μας και η φόδρα μας κάνει τη γωνία του. Εδώ. Λοιπόν, στερεώνεται λίγο καλύτερα από μένα. Να βάλω και εδώ άλλο ένα, λέω, να το δείτε. Εκεί. Είναι σωτήριο, παιδιά. Αυτά δείτε πάρα πολύ. Όλα αυτά τα υλικά που σας δείχνω τα έχουμε μελετήσει ώστε να γίνει εύκολη ραπτική για το κάθε κορίτσι που δεν έχει ούτε βελόνα σπίτι του. Είναι πολλά, δεν είναι ένα. Απ' την άλλη να ξέρετε ότι υπάρχει και τρόπος, αν εσείς δεν τα καταφέρνετε, υπάρχει και αυτή η υπηρεσία στα Handybrand. Δηλαδή μπορείτε να μας δώσετε και να σας φτιάξουμε εμείς τη φοδρίτσα. Αλλά να σας πω κάτι, θα τη χαρείτε καλύτερα να τη φτιάξετε εσείς. Ακούστε με. Η υπηρεσία πάντως υπάρχει, μπορούμε δηλαδή. Υπάρχουν κορίτσια που μπορούν να σας φτιάξουν. Λοιπόν, εδώ σε αυτό το σημείο μετά είναι, το έχουμε στερεώσει ωραία. Δεν μας έχει ξεφύγει τίποτα. Λοιπόν, έχουμε τη βελόνα μας λοιπόν και την ωραία, την nylon, την κλωστή που είναι γερή και δυνατή για τσάντες. Ξεκινάμε λοιπόν το ράψιμο όπως είδαμε στο προηγούμενο βήμα φόδρας. Φτάνουμε μέχρι ένα σημείο, βγάζουμε την πρώτη μας καρφιτσούλα και συνεχίζουμε ωραία γύρω με τη βελόνα και την κλωστούλα μας. Εδώ λοιπόν αυτή η τσαντούλα θα μπορούσε να έχει πλεχτά πλαϊνά ή δερμάτινα. Εσείς θα αποφασίσετε. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν και με τους δύο τρόπους αυτούς που είδατε, μέχρι τώρα μπορεί να κάνετε και τα πλαϊνά, τα πλεχτά μιας τσάντας. Λοιπόν, το επόμενο που μένει είναι αυτό το ωραίο που σας αρέσει, το καλαθάκι. Μια φόδρα καλαθάκι, όταν έχουμε μια τσάντα κυκλικά πλεγμένη. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, κορίτσια, και φτάσαμε στο τελευταίο στυλ φόδρας που μπορούμε να φτιάξουμε μαζί με πλαστικό καμβά. Το γνωστό καλαθάκι, αυτό που σας παιδεύει λίγο παραπάνω. Λοιπόν, εδώ είναι οι τσάντες που έχουν πάντα τον πάτο και έχουμε πλέξει κυκλικά ή έχουμε κάνει και πλεκτό πάτο. Εδώ λοιπόν θα σας δείξω έναν τρόπο λίγο διαφορετικό από αυτό που σας έχω δείξει στα βιβλία για τις πολύ αρχάριες. Θα πάμε ένα βηματάκι λίγο πιο πάνω. Θα βάλουμε στακάρισμα σε αυτό το ωραίο καλαθάκι με τον πλαστικό καμβά. Θα το αφήσω λίγο στην άκρη να σας δείξω τι εννοώ. Εδώ έχω κόψει ένα κομμάτι και θα σας εξηγήσω ακριβώς τι έχω κόψει. Λοιπόν, ο καμβάς αυτός είναι με το μέτρο. Εσείς λοιπόν τον αγοράζετε 30 εκατοστά, 50 εκατοστά, 1 μέτρο, 2 μέτρα, όσο εσείς χρειάζεστε. Το ίδιο είναι και ο άλλος που είναι 0,5. Τι θα κάνουμε εδώ? Αφήνω λίγο τον καμβά μου εδώ, θα χρειαστώ την ωραία μου τη μεζουρίτσα που πω έχει πέσει και κάτω. Ολόκληρη μεζούρα, φαντάσου τι γίνεται εδώ, φανταστείτε τι γίνεται. Αυτό λίγο θα μας ενοχλεί, θα το βάλω εδώ. Λοιπόν, προσέχτε με, έχουμε την τσάντα μας. Θα τη βάλετε σε αυτό το στυλ, κάτω. Θέλω να μου μετρήσετε το μήκος μπροστινό. Είμαστε στα 36-37 εκατοστά. Βάλτε μέσα 40. Το βλέπετε? Πάμε λοιπόν και κόβουμε φάρδος εδώ 40. Το βλέπετε? Ωραία. Χαίρομαι πολύ. Το επόμενο βήμα. Θα βάλω την τσάντα επάνω για να μην ανοίγει ο καμβάς. Το 40 λοιπόν το κόψαμε το φάρδος και είναι όσο είπαμε το μήκος της. Εδώ, σε αυτό το στυλ. Το επόμενο είναι να πάτε και να μου μετρήσετε από εδώ ύψος, πάτο και μαζί το επόμενο ύψος. Τι λέει λοιπόν? 50 εκατοστά. Απ' έξω, το βλέπετε? Απ' έξω, ενώ ο καμβάς θα μπει μέσα. 50 εκατοστά. Και κόβουμε το μήκος λοιπόν 50-55 εκατοστά, λίγο μεγαλύτερο. Άρα έχουμε το 40 άπλετο λοιπόν σε σχέση με το μήκος και το 50-55, λίγο 5-6 πόντους περισσότερο θα σκέφτεστε, όσο είναι το μήκος με τον πάτο. Τώρα, το επόμενο, σημειώστε, θέλω χαρτί και μολύβι σε αυτό και καλό είναι να σημειώνετε κι εσείς, θα έχετε δίπλα ένα χαρτί και ένα μολύβι. Ο πάτος που έχουμε χρησιμοποιήσει σε αυτό το καλαθάκι είναι 10 εκατοστά φάρδος. Πιάνω το δερμάτινο στοιχείο πόσο είναι, όχι τον πάτο που επέλεξα και έπλεξα, το δερμάτινο στοιχείο. Τόσο είναι ο πάτος που έπλεξα. Σημειώστε το, 10 εκατοστά. Εδώ θα μπορούσε εσάς να είναι ο πάτος μας που είναι 13-15 εκατοστά. Το μήκος του συγκεκριμένου πάτου
είναι 22-23 εκατοστά. Πάρτε το και λίγο 24 στο μήκος, έχει σημασία. Γιατί κοιτάξτε, ο καμβάς όταν θα μπει μέσα δεν θέλουμε να φτάνει μέχρι εδώ, αλλά δεν θέλουμε να πηγαίνει και μέχρι εδώ. Θέλω να φτάσει μέχρι εδώ κάπου. Βλέπετε, έχουμε χρησιμοποιήσει εδώ ένα πάτο 23 εκατοστά λοιπόν μήκος και το μήκος στο συνολικό με τα ανοίγματα τον έχουμε φτάσει 27. Εμείς ας πούμε ότι θέλουμε να είναι στα 25 από τα 23 που είναι το δέρμα. Κάπου εκεί, λίγο πιο χαχόλικο. Γενικά στην τσάντα, τη φόδρα και το στακάρισμα δεν το θέλουμε πιο στενό από την τσάντα. Το θέλουμε καλύτερα πιο φαρδί παρά να είναι πιο στενό και πιο, πώς να σας το πω, και στενό και μήκος να είναι πιο φαρδί, πιο χαχόλικο από την ίδια την τσάντα. Για να είμαστε σίγουροι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα εδώ. Αφήνουμε αυτό στην άκρη. Τα έχουμε μετρήσει, τα έχουμε γράψει όλα. Εδώ λοιπόν πάμε και βρίσκουμε το κέντρο. Έχουμε λοιπόν 55 πόντους. Αν αφαιρέσουμε τα 10 εκατοστά που είπαμε ότι είναι ο πάτος μας, το φάρδος του πάτου, από τα 55 μας μένουν μείον 10, 45. Σωστά. Τα 45 λοιπόν θα τα μοιράσετε στα 2, που σημαίνει από εδώ θα είναι 22 και κάτι και από εδώ 22 και κάτι. Και έτσι βρίσκω το κέντρο που βάζω τα μάρκερ και μου μένουν 10 πόντι, ακριβώς στο κέντρο. Πάτε λοιπόν και βάζετε εδώ τα μάρκερ. Θέλω να τα βγάλω για να τα ξαναβάλω, δεν χρειάζεται. Εδώ είναι το κέντρο λοιπόν του καμβά μου, σε αυτό το συγκεκριμένο. Εδώ λοιπόν θέλω 10 εκατοστά στη μέση και είναι το φάρδος του πάτου μου. Και το βάζω και τα μάρκερ από την άλλη πλευρά. Εδώ. Έχουμε 2 από εδώ, τα μπλε θα κοιτάτε, εδώ και εδώ. Τι κάναμε λοιπόν τώρα, πάνω κάτω θα σας το δείξω. Έτσι, λίγο πιο μπακαλίστικα για να το καταλάβετε. Ο πάτος είναι απ' έξω, είναι πιο φαρδής. Θέλω να δείτε ότι αυτό είναι το κάτω μέρος, ο καμβάς, αυτό το κομμάτι είναι το κάτω μέρος του πάτου μας. Είμαστε εδώ. Λοιπόν, ο πάτος λοιπόν ήταν 24 εκατοστά μήκος. Δεν το σημειώσαμε μαζί? Το σημειώσαμε. Το αφήνω λοιπόν στην άκρη. Υπολογίζετε ότι εγώ θέλω από την άκρη εδώ περίπου 8 κουτάκια να μείνουν κενά, γιατί θα τα κόψουμε. Σε μία τσάντα μπορεί να είναι 5, 6, 7, 8, 9, το πολύ 10 κουτάκια. Που αυτά εδώ δεν θα χρειαστούν. Άρα εμείς τι έχουμε? 8 από εδώ και άλλα 8 από εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Θα βάλω άλλο ένα μάρκερ εδώ για να το δείτε κόκκινο και να το καταλάβετε. Και το ενδιάμεσο θα είναι το μήκος του πάτου μου, πάνω κάτω. Βλέπετε, είμαι 24 εκατοστά. Όσο είναι και ο πάτος. Δεν μετρήσαμε πλην το μήκος του πάτου την 24. Εδώ, κάντε το και λίγο με το μάτι. Δείτε το. Βλέπετε, είναι 24. Το εσωτερικό πάντα, το μέσα. Άρα, είμαστε ok. Τι κάνω τώρα λοιπόν? Το αφήνω στην άκρη. Αφήνω και αυτό. Παίρνω ένα ψαλίδι που δεν χρησιμοποιώ για φόδρες, κάποιο άλλο, υπολογίστε το. Και χαλάω αυτά εδώ τα κουτάκια. Τα κόβω, τα αφαιρώ. Για μένα εδώ είναι 8. Για σας θα μπορούσε να είναι 6. Αποφασίστε εσείς πόσα θέλετε, δεν παίζει κανένα ρόλο. Μόνο να μην είναι πολύ λίγα, να μην είναι 3-4, γιατί αλλιώς δεν θα γίνει το καλαθάκι που θα φτιάξουμε. Ωραία, το έβγαλα. Εδώ. Πάμε μέχρι εκεί που είναι το κόκκινο μάρκερ. Εδώ. Καθαρίζουμε. Ωραία, ωραία. Πετάμε αυτά τα ωραία πραγματάκια που βγάζει ο καμβάς. Πάμε από την άλλη. Εδώ κάνουμε το ίδιο πράγμα. Πάμε από εδώ να σας το ετοιμάσω που είναι έτοιμο. Εκεί. Και θα σας δείξω τι ωραίο θα φτιάξουμε τώρα. Αυτός είναι ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος για να το χρησιμοποιήσετε στα σανελάκια που λέω εγώ. Στα τσαντάκια τα μικρά, τα βραδινά. Και είναι και εύκολος. Εσείς απλά μπορεί να αλλάξουν λίγο τα μεγέθη σας ανάλογα. Καθίστε να μην φάω παραπάνω, είναι και αυτό. Ανάλογα το μέγεθος. Θα χρησιμοποιήσετε αυτή τη μέθοδο που σας έδειξα και αν είναι μεγαλύτερη η τσάντα σας, απλά θα μετρήσετε διαφορετικά ύψος και περίμετρο και θα σας βγει. Τι κάναμε λοιπόν εδώ τώρα? Φτιάξαμε ένα είδος καλαθάκι. Προσέχτε. Εδώ.
βλέπετε? Που αυτό θα μπει μέσα στην τσαντούλα μας. Δεν χρειάζεται καν να το ράψετε. Κάποια κορίτσια, και δεν είναι απαραίτητο, κάθονται ας πούμε αυτό και το ράβουν εδώ, το πιάνουνε. Αλλά όταν θα το τοποθετήσετε μέσα στην τσάντα, αυτό θα είναι μια χαρά. Θέλετε να το βάλουμε και μέσα στην τσάντα να το δούμε? Έχει μεγαλύτερο ύψος. Το ύψος επίτηδες δεν το έφτιαξα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να βγάλω λίγο τα μάρκερ όσο μπορώ. Θα ξανανοίξει. Δεν θα σας βάλω τα μάρκερ. Θέλω να το δείτε on time τι γίνεται και πόσο εύκολα μπαίνει ή δύσκολα. Λοιπόν, έχουμε εδώ το καλαθάκι μας. Ξαναπιάνω αυτό και το κλείνω. Εδώ, το πρώτο. Το κρατάω. Το βλέπετε? Πάω και φτιάχνω και το άλλο από εδώ. Πάω, ωραία. Και το πόνο. Λοιπόν, ορίστε. Επίτηδες είναι πιο ψηλό, του είχαμε δώσει αέρα όταν μετρήσαμε το μήκος, γιατί θέλω να δούμε στο τέλος πόσο χρειάζεται. Τι κάνουμε τώρα εδώ? Το στρώνουμε ωραία. Όπως είδατε δεν έπιασα τίποτα, δεν το όραψα για να καθίσει σας γαλαθάκι, μπαίνει μέσα και είναι ωραίο. Το επόμενο στάδιο μπορούμε να κάνουμε, παίρνουμε λίγη κλωστή. Έχω μπροστά μου το μόβ, δεν παίζει κανένα ρόλο γιατί θα κρυφτεί. Θα μπει μέσα, ό,τι υπόλοιμα έχετε σε ένα νήμα πλεκτικής που δεν το χρειάζεστε γιατί θα κρυφτεί μέσα. Λοιπόν, έχει μπει το καλαθάκι, έχω τη βελόνα, θα στο γυρίσω εδώ έτσι για να μπορεί να το βλέπει η κάμερα λίγο. Τι θέλω? Με οποιαδήποτε κλωστή, ας έχετε και την ίδια, ακόμα καλύτερα. Εγώ τώρα δεν έχω και βάζω μόβ, φανταστείτε, θα κρυφτεί ούτως ή άλλως. Θα μπω λίγο εξωτερικά, πιάνουμε λίγο νήμα, τον καμβά, από μέσα το νήμα, είναι λίγο δύσκολο για την κάμερα να το ξέρετε αυτό. Πιάνω και μπαίνω μέσα όσο μπορώ πιο βαθιά να στερεώσω τον καμβά σε διάφορα σημεία. Το ίδιο και στον πάτο, αλλά όχι πολύ έντονα στον πάτο. Θα μου προχωρήσετε λοιπόν έτσι μέχρι μέσα το ράψιμο με την κλωστή και οριζόντια και κάθετα. Θα μου περάσετε το νηματάκι, θα ολοκληρώσετε. Θα το αφήσω εγώ τώρα μέσα αυτό και το επόμενο είναι εδώ ψηλά να αποφασίσουμε το ύψος. Δεν θέλει πολλά, με το μάτι. Εσείς θα το έχετε στερεώσει καλά, που δυστυχώς αυτό το κομμάτι δεν θα φανεί καλά στην κάμερα, αλλά δεν το χρειάζεστε κιόλας εσείς. Προσέχτε εδώ. Εγώ θα αφήσω, μπορεί να κάνετε ένα κολπάκι, αφήστε λίγο παραπάνω καμβά στην αρχή, κόψτε πιο ψηλά. Προσέχτε γιατί σας το λέω. Για να είστε σίγουρες. Κόψτε ένα κουτάκι λιγότερο. Εγώ τώρα κόβω ένα κουτάκι λιγότερο από ό,τι χρειάζεται πραγματικά μέσα το καλαθάκι από καμβά που έφτιαξα. Θα πάω να σας το κόψω για να το δείτε τι εννοώ. Λοιπόν, εδώ. Θέλει άλλο ένα όπως σας είπα, έτσι. Κουτάκι λογικά. Και θέλω να το δείτε γιατί εσείς θέλω να πάτε σιγά σιγά, γιατί αν χαλάσετε τον καμβά δεν ξαναφτιάχνει, κορίτσια. Αυτό είναι το θέμα του. Λοιπόν, μπορεί να μετρήσετε και κουτάκια αν θέλετε. Εγώ πάω με το μάτι να βγάλω αυτό που περισσεύει και να αποφασίσουμε μαζί πόσα κουτάκια πρέπει να αφαιρέσω ακόμα. Ωραία. Πάμε και εδώ. Θα κόψουμε λίγο έτσι, να τα καθαρίζω κιόλας μαζί. Πάλι δεν θα αφήσετε μυτούλες καθόλου. Δεν αφήνετε ούτε την νούγια που έχει ο καμβάς στην άκρη, ναι, με το μέτρο, ξέρετε τι λέω. Τα ξέρετε εσείς, αυτό το σκληρό που έχει στην άκρη δεν το θέλουμε. Συνήθως δεν κρατάει καλά την τσάντα, χαλάει λίγο το φορμάρισμά της. Τι αφήσαμε εδώ? Μια μικρή κλωστούλα. Κοιτάτε ξανά πάλι, ωραία, ότι το στερεώσατε. Πάμε εδώ το πλεχτό μας ψηλά. Λοιπόν, το βάζετε λίγο εδώ να δείτε. Βλέπετε, ήδη από τη μια πλευρά έχω αφήσει. Φαίνεται από μόνο του ότι είναι 2 κουτάκια που πρέπει να φύγουν. Σας το κάνω με μικρά βήματα, γιατί προτιμώ να κόψετε τον καμβά μεγαλύτερο και μετά να αποφασίσετε σε ποιο κουτάκι είναι το ύψος σας το σωστό. Με προσοχή λοιπόν αυτό το βήμα. Γιατί μετά θα πρέπει να φτιάξετε ένα καινούριο καλαθάκι από την αρχή και είναι κρίμα. Τα βγάζω εγώ όλα αυτά. Το επόμενο είναι, γιατί είμαι και λίγο σε αυτά, να το καθαρίσετε τον καμβά λίγο, σας παρακαλώ, μην βλέπω. Και στα μαθήματα τα λέω, κορίτσια, συνέχεια αυτά. Δεν μαλώνω, αλλά δεν μ' αρέσουν, δεν μπορώ να τα βλέπω. Πρέπει να είναι καθαρό, περιποιημένο, ωραίο. Λοιπόν, ωραία. Και κοιτάξτε ένα ωραίο πάγκο που φτιάξαμε. Χαμός. Το επόμενο βήμα μας λοιπόν είναι αυτό το καλαθάκι. Κοιτάξτε τι ωραίο που έγινε. Του έχει κάτσει κούκλα, δεν το περίμενα ούτε κι εγώ. Γιατί είναι αλλιώς τώρα να είσαι στο σπίτι σου και στην τραπεζαρία σου και είναι αλλιώς εδώ τώρα και να προσπαθείς. Μην νομίζετε,
Δεν είναι και το ίδιο. Λοιπόν, θα βγάλω λίγο το ίδιο νήμα τώρα και θα σας δείξω πώς συνεχίζουμε. Το νήμα είναι το τριπολίνο, πλέκεται με βελονάκι νούμερο 4. Η τσάντα έχει πλεχτεί με βελονάκι νούμερο 4 της Handy Brand, που σημαίνει πρέπει να συνεχίσουμε με το ίδιο. Τι κάνουμε λοιπόν εδώ? Όπως είμαστε, θα γυρίσω έτσι για να σας το δείξω καλύτερα. Θα κάνουμε μία σειρά άρεχτα από οποιοδήποτε σημείο σας αρέσει, τον καμβά και το πλεχτό μας. Για να δέσει αυτό, να σταθεροποιηθεί. Εδώ μπαίνω στον καμβά, μπαίνω στο θυλάκι πάνω από εκεί η τσαντούλα μας και πάμε και κάνουμε περιμετρικά το άρεχτο. Εδώ. Γύρω, γύρω, γύρω. Κορίτσια, μισό λεπτάκι θα σταματήσω. Έχω αφήσει αυτά και δεν μπορώ να τα βλέπω. Συγγνώμη, ειλικρινά. Όχι, δεν τα θέλω. Στις τσάντες της Handy Brand δεν θα έχει αυτά εδώ. Τέλος. Πάμε. Λοιπόν, αφήνω το ψελιδάκι από εδώ να με ενοχλεί. Πάμε έτσι λοιπόν περιμετρικά και πιάνουμε τον καμβά με τον τρόπο που έχουμε μάθει μέχρι τώρα. Σε ένα κουτάκι μία ή και 2 φορές. Εδώ. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο κυκλικά μέχρι να το στερεώσουμε όλο. Κοιτάξτε τι ωραίο που θα γίνει. Θα το δούμε και σε λίγο που θα το τελειώνω. Λοιπόν, κορίτσια μου, έχω ολοκληρώσει το άρεχτο γύρω-γύρω που πιάσαμε τον καμβά μας. Δείτε το, τι ωραίο. Ας μην φάμε χρόνο τώρα γι' αυτό και θέλω να σας δείξω τη φόδρα εδώ. Έχουμε κάτι ωραία. Μυστικούλια, μικρά, να δούμε που θα σας αρέσει πολύ. Σε αυτή την τσάντα λοιπόν η φόδρα θα είναι καλαθάκι και αυτή. Πάνω κάτω με τον ίδιο τρόπο. Το αφήνω στην άκρη και πάμε λίγο να σας δείξω. Έχω διαλέξει ένα ωραίο ύφασμα εδώ μονόχρωμο, έτσι λονέτα, σκληρό, ωραίο. Λοιπόν, και πάμε να σας δείξω τι κάνουμε γι' αυτό. Παίρνουμε ένα κομμάτι αρκετά μεγαλύτερο από την τσάντα. Εδώ θα έχουμε λίγο φύρα, αλλά δεν είναι και κάτι σοβαρό. Μη σας προβληματίζει πολύ αυτό. Λοιπόν, πάμε και μετράμε εδώ αυτό το κομμάτι που είναι 50 εκατοστά, όπως είπαμε πριν με τον καμβά. Τι έχω κάνει εγώ εδώ, τα 50 έχω κόψει λίγο μεγαλύτερο. Βλέπετε, εμένα είναι 64. Θα μπορούσε να είναι και 60 σε εσάς. Εσείς αποφασίζετε. Κάπου εκεί. Το γυρνάμε, το μήκος, το φάρδος. Το μήκος δεν μας νοιάζει, πάνω κάτω το ίδιο. Γύρω στα 65 είσαστε καλά για αρχή το ύφασμά σας. Και 50 μπορείτε. Το διπλώνουμε στα 2. Εδώ. Τι θέλουμε τώρα να κάνουμε? Το μήκος της τσάντας μας το θυμάστε? Πάμε να το δούμε άλλη μία. Είμαστε εδώ. Είμαστε στα 38, 35, 36 εκατοστά. Υπολογίστε 40. Εγώ θέλω λοιπόν, θα πάω πρώτα 40, το κρατάω και πάω πρώτα κάπου εδώ να πω ότι θα ξεκινήσει η φόδρα μου. Ας πάρω ένα απλό αυτή τη στιγμή σαπουνάκι και όχι μολυβάκι, έτσι για να τα δείτε όλα. Τραβάω μία από κάτω. Αφήνω λίγο γιατί θα χρειαστεί να το κόψω ή να το κρατήσω, θα δούμε. Πάω λοιπόν και μετράω τα 40 εκατοστά που είπαμε, εδώ. 38 μάλλον, όπως είναι η τσάντα, στα 38, μην το κάνετε πιο μεγάλο. Σημαδεύω εδώ λοιπόν κάπου. Με τη μεζούρα ή με το χάρακα, εγώ θα πάρω το χάρακα γιατί έτσι μ' αρέσει ο χάρακας, να σας πω την αλήθεια. Τραβάω μείω κάτω και αυτό είναι το κομμάτι που θα χρησιμοποιήσω και θα ψαλιδίσω. Το επόμενο είναι ο πάτος. Θυμάστε τον πάτο μας? Ο πάτος εδώ είναι 10 εκατοστά φάρδος. Ελάτε να το δείτε. Και έχουμε 24 εκατοστά με 25 το μήκος. Ο πάτος είναι 23 επί 10 σε δερμάτινο, με τα ανοίγματά του πάει λίγο 27, εμείς θέλω να υπολογίσουμε γύρω στο 24, δηλαδή στην πρώτη σειρά ανοιγμάτων. 24 εκατοστά. Που σημαίνει ότι ανάμεσα σε αυτό το 38 θέλω να βρούμε τον πάτο. Ο πάτος μας λοιπόν είπαμε είναι 24, που σημαίνει 38 μείον 24, άρα πόσο μας κάνει? 14. Το χωρίζουμε το 14 δια 2 είναι 7. Άρα πάμε στους 7 από εδώ και 7 από εδώ. Σας μπέρδεψα? Πάμε πάλι να το δείτε.
Σημαδεύω και θα σας το πω και πιο απλά. 7 εδώ και 7 από εδώ. Ωραία. Αν πάω τώρα στο κέντρο θα δείτε ότι είναι ο πάτος μου στα 24. Αν θέλετε, δηλαδή τον πάτο έχω ακριβώς το μήκος του πάτου. Κάντε το και πιο απλά αν σας μπερδεύει. Πάρτε πάνω την τσάντα σας, μετρήστε το με το μήκος που έχει η τσάντα σας. Μην κάνετε τα μαθηματικά αν σας πειράζει. Εγώ θέλω να καταλάβετε ότι έχουμε μια διαφορά από το κομμάτι του μήκους της τσάντας με τον πάτο εδώ. Είναι διαμορφώνουμε τον πάτο. Το ίδιο γίνεται και από εδώ. Δουλεύουμε ήδη το καλαθάκι μας, βλέπετε, είναι ήδη διπλό το ύφασμα. Ό,τι λοιπόν κάνουμε εδώ ισχύει και για την πίσω πλευρά. Γιατί αυτό θα μείνει έτσι όπως το βλέπετε, δύο πλευρές. Τι θα κάνουμε τώρα εδώ? Ο πάτος μας είναι 10 εκατοστά το φάρδος. Δια 2 μας κάνει 5. Σωστά? Πάμε λοιπόν εδώ, τα 5 εκατοστά, εδώ, τραβάω και λίγο εδώ για να το βλέπετε. Το ίδιο κάνω και εδώ, το φάρδος του. Και θα δείτε τι θα κάνουμε μετά, τι ωραία κολπάκια. Αυτά δεν τα κόβουμε, απλά τα αφήνουμε. Εγώ θα κόψω αυτή τη στιγμή εδώ το ύφασμά μου, κάπου λίγο πιο μακριά από το σημαδάκι μου, για να φύγει το κομμάτι του υφάσματος που δεν χρειαζόμαστε. Παραμένει διπλό και σχεδόν θα έχουμε έτοιμο ένα καλαθάκι σε λίγο. Λοιπόν, κορίτσια μου, το επόμενό μας στάδιο είναι να βάλουμε λίγες καρφιτσούλες και τα δύο υφάσματα μαζί, τις δύο πλευρές που έχουμε, εδώ, ωραία, για να είμαστε σίγουρες, έτσι είναι οι κοκκυρές, ανά κάποια εκατοστά. Σας είπα, αυτές οι καρφιτσούλες με το κεφαλάκι θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, και εδώ, όσο πιο καλά τα οργανώσετε στην αρχή, τόσο πιο εύκολο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα και το ράψιμο να μην στραβώσει, να μην χρειάζεται να ξυλώνετε και όλα αυτά τα γνωστά, τα ωραία που ξέρουμε και μας πιάνουν τα νεύρα μας όταν πρέπει να ξυλώσουμε. Ξέρετε τι εννοώ εσείς. Λοιπόν, εδώ, θα βάλω άλλη μία, μπορείτε να βάλετε και παραπάνω, εσείς θα αποφασίσετε. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Λοιπόν, εγώ έχω βάλει κλωστή νάιλον αυτές τις ωραίες, τις πολυεστερικές για ραπτική σε μια βελονίτσα εδώ. Σε απλή βελόνα είναι αυτή τη φορά. Όχι, του τυφλού έχω πάρει, συγγνώμη, ούτε κι εγώ βλέπω. Λοιπόν, και αρχίζουμε, έχω κάνει κόμπο στην άκρη, τα ξέρετε φαντάζομαι όλα αυτά. Και ξεκινάμε εδώ ωραία, ωραία και κάνουμε το ράψιμο σαν καρύκωμα. Περνάμε, κάθεσα να το βγάλω αυτό για να το βλέπετε. Εδώ και τα δύο υφάσματα μαζί λοιπόν. Το κάνω λίγο πιο απομακρυσμένα, αλλά εσείς θα πάτε λίγο πιο κοντά γιατί θέλω να το βλέπετε. Λοιπόν, εδώ. Οι βελονιές που μπορείτε να κάνετε και η ραπτική είναι πολλές. Ό,τι έχετε μάθει εσείς. Μπορείτε να πάτε πλαγιαστά, μπορείτε να πάτε κάθετα. Λοιπόν, ράβουμε λοιπόν όλα αυτά τα κομμάτια, τις δύο κάθετες γραμμές. Πιάνουμε και τα δύο υφάσματα, δηλαδή πίσω μπρος και ράβουμε εδώ και εδώ. Τίποτε άλλο. Ελάτε να το δούμε λίγο στο έτοιμο για να μην τρώμε χρόνο με το να βάζουμε βελονιές. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Το αφήνω στην άκρη, έχω ράψει λοιπόν σε αυτό το κομμάτι, αυτή την πλευρά και αυτή την πλευρά. Για καθίστε να το καθαρίσω από τα μικρά κλωστάκια που δημιουργούνται και δεν μας αρέσουνε. Και εσάς δεν σας αρέσουνε. Λοιπόν, προσέχετε τι έχουμε κάνει εδώ. Ραμμένο εδώ, ραμμένο εδώ, αυτά τα δύο σημαδάκια έχουν μείνει. Τα βλέπετε, είναι ο πάτος, είπαμε το μήκος του πάτου. Τι έχουμε δημιουργήσει? Ένα ωραίο καλαθάκι απλό και όμορφο. Πάμε τώρα. Και η κάμερά μας κοντινό για να το δούμε καλά. Εδώ λοιπόν είναι πίσω μπρος. Σημαδάκι 5 εκατοστά, το μισό φάρδος του πάτου και το άλλο μισό από εδώ. Βάλτε το χεράκι σας εδώ. Πάμε εδώ, το βλέπετε?
και εδώ ξεκινάμε και κάνουμε μία βελονιά. Όχι μία, πολλές. Θα πάρω πάλι την κλωστούλα μου από εδώ για να μην την αφήσω. Να το κόψω. Εδώ. Και περνάμε και ράβουμε κάθετα πάνω κάτω, πάνω στη γραμμούλα που δημιουργήσαμε. Αυτό το κομμάτι θα είναι ραμμένο και έτσι θα δημιουργηθεί και ο πάτος μας. Θα προσπαθήσετε, η φόδρα λοιπόν είναι σημαντικό να βγει πιο μεγάλη από την τσάντα παρά μικρότερη. Δηλαδή αν φοβάστε το μέγεθος ότι δεν μπορείτε να το υπολογίσετε σωστά, καλύτερα μεγαλύτερη αρκετά. Μικρότερη σημαίνει θα χαλάσει όλη τη φόρμα της τσάντας. Εδώ ράβουμε κάθετα, κάνουμε αυτές τις ωραίες κάθετα, λέγεται και πάμε πάνω μπρος, οριζόντια έτσι όπως το βλέπετε εσείς. Ράβουμε όλο αυτό το κομμάτι και το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Εδώ θα μπορεί να χρειαστείτε και δαχτυλίτρα, κορίτσια, να σας πω την αλήθεια. Αν φοβάστε ειδικά το ράψιμο. Βλέπετε, αυτή η γωνία λοιπόν θα ραφτεί όλη. Το ίδιο θα γίνει και από την άλλη. Λοιπόν, κορίτσια μου, κάπου εδώ έχουμε τελειώσει και την άλλη μας πλευρά. Κάθετα είπαμε ή οριζόντια, ό,τι βολεύει εσάς. Λοιπόν, το περνάτε λίγο, κάντε ένα μικρό κόμπο όπου μπορείτε, τα ξέρετε αυτά τα ραπτικά. Στερεώστε καλά την κλωστούλα, υπεράστε τη μέσα από την άλλη, τα ξέρετε. Καθίστε να το περάσω εγώ εδώ. Είναι λεπτοδουλειά τώρα αυτό. Ένα έκανα, εσείς κάντε 2-3, να είμαστε σίγουρες. Μην μου το αφήσετε έτσι και ξυλώνετε μετά. Λοιπόν, τι φτιάξαμε λοιπόν εδώ, δείτε το λίγο, να κόψω τις κλωστούλες κι άλλο. Δεν τις θέλουμε εδώ να υπάρχουν. Για σας δεν πειράζει, απλά τώρα για το βίντεο. Τι φτιάξαμε λοιπόν, φτιάξαμε τον πάτο. Δείτε, είναι ο πιο εύκολος τρόπος για να φτιάξετε το καλαθάκι σας. Είμαστε λοιπόν εδώ. Αυτή είναι η εξωτερική πλευρά, δηλαδή η πίσω πλευρά της φόδρας και από εδώ είναι η καλή. Αυτό όλο λοιπόν το πιάνουμε από εδώ. Κοιτάξτε τι ωραίο, έγινε ακριβώς ο πάτος όπως το θέλαμε. 24 και 10-11 εκατοστά φάρδος. Έχουμε λοιπόν το καλαθάκι της φόδρα μας και πιάνουμε τώρα και το βάζουμε μέσα από εδώ. Τα δύο αυτά αυτάκια να πάνε ακριβώς να καθίσουν εκεί που πρέπει. Την έχουμε κάνει και πιο ψηλή επίτηδες. Τα φτιάχνουμε ωραία, ούτως άλλως κάτω θα κινείται, μην το φοβάστε. Ακούστε τι θα κάνουμε εδώ. Βάλτε ένα βάρος μέσα, ένα νήμα, ό,τι έχετε. Την ώρα που θα ράβετε πάνω, αυτό να κάθεται. Γυρνάμε τη φόδρα μας στο πάνω μέρος εδώ, όσο χρειάζεται. Δεν μας πειράζει, ας είναι 4-5 εκατοστά, να φτάσετε εκεί που πρέπει. Εδώ να τη φτιάξουμε ωραία. Βλέπετε, έχει βγει και πιο μεγάλη λίγο, γιατί αυτό μετά, όταν τελειώσει την τσάντα, θα μπορεί να σηκώνετε τη φόδρα επάνω και αν λερωθεί μέσα, μπορείτε να την καθαρίσετε κιόλας. Πάμε κάπου εδώ και αρχίζουμε πάλι το ράψιμο της φόδρας μας. Εδώ. Εκεί. Το έχω γυρίσει, βλέπετε αρκετά. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο αυτή η φόδρα. Λοιπόν, έχουμε πάλι την ίδια βελόνα και την ίδια κλωστή βασικά, εδώ που ράβαμε πριν. Και ξεκινάμε πάλι τα ωραία τα τσιμπηματάκια, το νήμα πλεκτικής, το πλεκτό με το ύφασμά μας. Εδώ. Αφήνουμε και λίγο γιατί εδώ θα τελειώσουμε να κάνουμε το κλείσιμό μας. Και πάμε λοιπόν και ράβουμε σιγά σιγά και με υπομονή. Ναι. Θέλει υπομονούλα τώρα αυτό. Και ράβουμε γύρω γύρω. Κοντινές βελονιές όσο μπορείτε. Λίγο χιαστή, μπορεί να το ξαναπεράσετε άλλη μία φορά, μόλις τελειώσετε κυκλικά. Εδώ. Και εδώ βάλτε και μια δαχτυλίτρα. Μου το συνεχίζετε λοιπόν έτσι, το βάρος το βάλαμε για να κρατάει τη φόδρα και να μην κουνιέται. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, είναι έτοιμη. Πριν ράψετε απλά το κομμάτι εδώ και εδώ, σκεφτείτε τι θα βάλουμε από πάνω. Τι θέλουμε λοιπόν, το στερέωσα λίγο ίσα ίσα για να μπορώ να το κάνουμε αυτό. Πριν ράψουμε εδώ
ράβουμε το καπάκι μας, πάντα με το νήμα πλεκτικής και με τη βελόνα μπετονιά, τα ξέρουμε. Αφήνουμε εδώ ανοιχτό που θα μπει το κούμπομα πάλι με την ασφάλεια και όλα αυτά τα ωραία που ξέρουμε, ανάλογα τη τσάντα. Γιατί μπορεί να είναι με καπάκι, μπορεί να είναι απλά 2 χεράκια, μπορεί να βάλετε όπως θα ράψετε τη φόδρα να έχει μαγνητάκι εδώ και εδώ και να κλείνει έτσι. Μπορεί να βάλετε το φερμουάρ ραπτικής ή ακόμα και φερμουάρ δερμάτινο της Hadimbrand που πάμε και το ράφουμε πάλι εδώ με λίγο πλεχτό και η τσάντα μας είναι έτοιμη. Σε αυτό το βίντεο δεν θα σας δείξω πώς μπαίνει το καπάκι, το έχουμε δει σε πολλά βίντεο, όπως και το κούμπομα. Το θέμα είναι ότι όλα μπαίνουν λίγο μετά. Ή χεράκια είναι, ή καπάκια είναι, ή το μαγνητάκι μπαίνει και μετά. Δεν υπάρχει θέμα. Εσείς θα βάζετε πριν ενώσετε τη φόδρα για να μπορεί να πλεχτεί εδώ μέσα και να κρυφτούν όλα. Δείτε λιγάκι τι ωραία που της πάει. Είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, νομίζω τα είπαμε όλα. Ό,τι χρειαζόταν για τη ραπτική σας είναι σε αυτό το βίντεο. Δείτε όλα τα link από κάτω για να δείτε αυτά τα ωραία craft supplies που δίνουμε για να έχουμε βελονίτσες ωραίες, τα ωραία μας τα μολυβάκια που σχεδιάζουμε και αυτά. Δείτε το βίντεο βήμα-βήμα, είναι 3 στάδια, θα το δείτε και πώς το έχουμε κάνει, τα αγόρια το χωρίζουμε για να μπορείτε να τα δείτε και να τα ξαναδείτε. Είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Hadimbrand. Θα χαρώ να σας δω και στο επόμενο ωραίο μας βίντεο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε το κουδουνάκι για να σας έρχονται και ωραίες ενημερώσεις με ό,τι νέο ανεβάζουμε και θα χαρώ να σας δω στο επόμενο μας βίντεο. Φιλάκια πολλά! Φιλάκια κορίτσια μου!